Και τώρα θυσιάζω το κανόνι Δρακοχύψη Ζήτα για να καλέσω τον Αιγύπτιο Θεό μου, τον Όβελισκ. Τον πήγαινε, σπαθί του φωτός! Μα μόλις μου έριξες σπαθί στην γαμημένη κάρτα μου. Φαίνεται πως θα έπρεπε να έχεις υιοθετήσει μια καινούρια στρατηγική, Κάιμπα. Μόλις είπες χάνοντας αυτή την κάρτα ήταν λες και εγκατέλειψες το ίδιο σου το παιδί. Φυσικά εσύ ξέρεις πως είναι αυτό. πες ότι είμαι υιοθετημένος ακόμη μια φορά και θα δεις τι θα γίνει. Έχεις δίκιο, δεν έπρεπε να σε κοροϊδέψω. Εξάλλου ο πατέρας θα πρέπει να είναι πολύ περήφανος για σένα. Μην τολμήσεις να... Όποιος κι αν είναι. Αρκετά! Ενεργοποιώ αυτή την κάρτα! Κι εγώ αυτή την κάρτα! Κι εγώ αυτή την κάρτα! Κι εγώ αυτή την κάρτα! Έλεος! Όπου πηγαίνουμε ανώνουν για το ποιος θα πεθάνει από εμένα. Όπως και να έχει, εγώ θα τους σκοτώσω και τους δύο. Κι εγώ αυτήν! Κι εγώ αυτήν! Κι εγώ ενεργοποιώ τη μάνα σου. Κι εγώ ενεργοποιώ τι πράγμα? Με άκουσες, Κάιμπα? Τη μάνα σου την ενεργοποιώ. Σταμάτα το ψάξιμο, Κάιμπα. Φαίνεται πως τελικά εγώ είμαι ο πατέρας σου. Εντάξει, Γιούγκι, αρκετά καθυστέρησες. Τώρα επίτρεψέ μου να σου παρουσιάσω το δικό μου Αιγύπτιο Θεό. Άριξες, φέρνω το δικό μου. Τι? Όχι! Δεν είναι δίκαιο! Δεν μπορείς να φέρεις το δικό σου Θεό πριν από το δικό μου! Μόλις το έκανα. Ιδού! Ο Σλάιφερ! Ο Executive Producer! Με όλη του τη δόξα! Fuck!